In Athens now with Bill, who is in Agion and Argyron. We listen to you, Bill. Hello, I'm Bill Kostopoulos from Experimental High School of Agion and Argyron, and my students Eleni, Eleftheria, and Dimitris are going to present our school. Γεια σας, από τους μαθητές του Α2 τμήματος του Πειραματικού Γυμνάσιου Αγίων Αργύρων. Είμαστε ένα μικρό σχολείο με 160 μαθητές γυμνασίου. Το σχολείο μας βρίσκεται κοντά στο κέντρο της Αθήνας, στην περιοχή των Αγίων Αργύρων. Είναι η πρώτη μας χρονιά στο γυμνάσιο και συμμετέχουμε για πρώτη φορά σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Είμαστε λοιπόν πολύ ενθουσιασμένοι και με το περιεχόμενο του προγράμματος, αλλά και με την ιδέα ότι θα μπορέσουμε να γνωρίσουμε μαθητές από όλο τον κόσμο. Από ό,τι μάθαμε, το σχολείο μας είναι η τρίτη χρονιά που συμμετέχει στο πρόγραμμα και μάλιστα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Θα προσπαθήσουμε και εμείς φέτος να φανούμε το ίδιο δραστήριοι όπως και οι προηγούμενοι συμμαθητές μας με πολλές και δημιουργικές δραστηριότητες. Το τμήμα Α2 σας καλωσορίζουμε και θα χαρούμε να σας γνωρίσουμε. 40,020 kilometers was the results for the measurements with Rio de Janeiro. We made also measurements at Delphi with the help of third junior high school of Ilion with Petros Evstathiou, and we were at Delphi at the center of the ancient world, and with the help of Ho Chi Minh in Vietnam, the calculation were 40,240 kilometers. Thank you.